αγώνα φοιτητών Ορεστιάδας απευθυνόμαστε σε όλους τους συναδέλφους, στους φοιτητές των δύο πανεπιστημιακών τμήματων στην πόλη μας, του Τμήματος Αγροτικής Ανάπτυξης και του Τμήματος Δασολογίας, στους καθηγητές και τους εργαζόμενους του ΔΟΥΠΟΥΘΟΥ, στους γονείς των φοιτητών, αλλά και ευρύτερα στους εργαζόμενους και το λαό της περιοχής μας. Παίρνουμε τις σπουδές και τις ζωές μας πίσω. Το νομοσχέδιο Κεραμέως Χρυσοχοίδη θα μείνει στα χαρτιά. Το Πανεπιστήμιο είμαστε όλοι εμείς. Φοιτητές, εργαζόμενοι, καθηγητές και οι ανάγκες μας. Η κυβέρνηση μπορεί να ψήφισε στη Βουλή την υποβάθμιση των σπουδών μας και την ένταση της καταστολής, αλλά στις σχολές μας αυτό το νομοθετικό τερατούργημα δεν θα εφαρμοστεί. Θα το μπλοκάρουμε στην πράξη. Η δύναμή μας βρίσκεται στη συντονισμένη δράση των φοιτητικών μας συλλόγων. Η δύναμή μας πολλαπλασιάζεται στον αγώνα μαζί με το λαό. Αυτή τη δύναμη δείξαμε όλο το προηγούμενο διάστημα όταν ξεπερνούσαμε το ένα εμπόδιο μετά το άλλο. Όταν σπάσαμε αυταρχικές απαγορέψεις και δείξαμε ότι η νέα γενιά δεν τρομοκρατείται. Έτσι καταφέραμε να καταδικαστεί από το σύνολο της πανεπιστημιακής κοινότητας ο νόμος Έκτρωμα Κεραμέως Χρυσοχοίδη. Η κυβέρνηση είναι πολύ γελασμένη αν νομίζει ότι θα ανεχτούμε να κρατά τις σχολές μας κλειστές και τρίτο εξάμηνο. Τη στιγμή που ανοίγει τα ξενοδοχεία, τον τουρισμό, τα μεγάλα εμπορικά κέντρα, παίρνοντας ταυτόχρονα παράδεκτα νομοσχέδια που εκτείνονται καταστολή, με βάση το νέο νόμο για τα πανεπιστήμια, απειλούνται με οριστικό λουκέτο τα περιφερειακά τμήματα της χώρας, όπως αυτό της πόλης μας. Εάν υλοποιηθεί η απαράδεκτη διάταξη του νέου νόμου για τη θέσπιση της ελάχιστης βάσης αγωγής για την πρόσβαση στα πανεπιστήμια, αυτό πρακτικά σημαίνει ότι τα δύο τμήματα μετά από λίγα χρόνια θα κλείσουν, αφού ο αριθμός των εισακταίων φοιτητών θα είναι ιδιαίτερα μικρός έως μηδαμινός. Όλα τα παραπάνω αποδεικνύουν ότι είχαμε δίκιο τους προηγούμενους μήνες όλοι όσοι αντιπαλέψαμε φοιτητικές κοινοτοποιήσεις σε ολόκληρη τη χώρα. Το νέο νόμο για τα πανεπιστήμια. Τα πανεπιστήμια είναι ένα χρόνο κλειστά και οι φοιτητές ζητούν το ασφαλές άνοιγμα με τα απαραίτητα υγειονομικά μέτρα. Ανταυτού η κυβέρνηση απαντά δίνοντας δεκάδες εκατομμύρια ευρώ για αστυνομία και κάμερες στα πανεπιστήμια, ενώ προχωρά σε 8% μείωση του τακτικού προϋπολογισμού των πανεπιστημίων για το 2021. Οι σχολές μας δεν έχουν ανάγκη από αστυνομικές δυνάμεις, αλλά από προσλήψεις διδακτικού προσωπικού για να μπορούν να γίνουν τα μαθήματα με αποφυγή του συγχρονισμού σε μικρές ομάδες. Γι' αυτό το λόγο δηλώνουμε κατηγορηματικά. Δεν ανεχόμαστε να παίζει κανείς με τις σπουδές και το μέλλον μας. Απαιτούμε να μην εφαρμοστεί ο νέος νόμος για τα πανεπιστήμια. Δεν θα επιτρέψουμε να κλείσουν τα τμήματά μας. Να πάρθουν εδώ και τώρα μέτρα στήριξης της δημόσιας υγείας και της εκπαίδευσης. Να πάρθουν τώρα όλα τα απαραίτητα μέτρα και για να μπορέσουν να λειτουργήσουν τα πανεπιστήμια με το πέρας της καραντίνας. Να γυρίσουμε στα αμφιθέατρα με όλα τα απαραίτητα μέτρα προστασίας. Άμεσης προσλήψης προσωπικού διδακτικού, διοικητικού καθαριότητας. Κατασκευή υποδομών, καταγραφή διδακτικών κενών, αναπροσαρμογές διδακτέας και προγράμματα σπουδών ώστε να μην επιβαρυνθούν άλλες σπουδές μας. Μηνιαία επιδότηση κατοικίας σε κάθε φοιτητή που νοικιάζει σπίτι και κατάργηση δημοτικών τελών για τους φοιτητές. Μηνιαίο επίδομα για τους εργαζόμενους φοιτητές, για τους απολυμμένους, για τους ανέργους. Δωρεάν ιατροφαρμακευτική περίθαλψη και μέτρα προστασίας στους χώρους δουλειάς με ευθύνη της εργοδοσίας για τους εργαζόμενους φοιτητές.